φωτίζω με λαμπάδες τούτο το ναό. Ημέρα άνακτα, μακάριος ο γαμπρός. Κι εγώ μακάρι αντίφη στο άργου στα παλάτια. Ημένε μου, ημένε. Κλαις, μάνα καλή, το σκοτωμένο το πατέρα μου θρυνείς και τη γλυκιά πατρίδα. Κι εγώ ανάβω για τους γάμους μου να πάω. Πώς να φέξει, να φωτίσει. Σε σένα μιλώ, ημένε. Σε σένα, εκάτι, όπως ορίζει η τάξη για τους γάμους των Παρθένων. Χώρο, σύρεφορο, εθέριο, εφήεφαν, εφήεφαν, όπως παλιά μου ζούσε ο πατέρας. Και ευτυχούσαμε, Άγιος, ο χορός, φύμε. Οδήγησέ με, κι αν δεν με βλέπεις πρόθυμη, διέλα με σπρώξεις. Γιατί ανδοξίας Απόλλωνας υπάρχει πιο άκριο τέλος κι απ' το γάμο της Ελένης. Θα λάβει ο γάμος του ξακουσμένου βασιλιά των Αχαιών, του Αγαμέμνονα. Θα τον σκοτώσω, το παλάτι του θα το χαλάσω να εκδικηθώ. Ας μην υμνήσω το τσεκούρι που στο δικό του το λαιμό και σαλονών θα πέσει, ούτε και τη μητροκτονία που ο γάμος μου θα φέρει. Μην δε το χαλασμός των ατριδών, τον Νίκο μόνο θα ιστορίσω, πόσο πιο ευτυχισμένος στάθηκε ο τόπος ο δικός μας από τον δικό τους. Κι αν με κατέχει μανία θεϊκή, έξω θα πω από τη μαρχία το λόγο μου. Ποφώντας κατέστρεψε
πιο αγαπημένο ήρθε. Και του σπιτιού του τη χαρά τη σκόρπισε για χάρη του αδερφού του, για μια γυναίκα που με τη θέλησή τη κλέφτηκε. Και όχι με βία. Ήρθαν, σκοτώθηκαν στου σκάμανδρου τη όχθε. Μα όχι για τη πατρίδα του στα σύνορα ή για τα τείχη τη. Κι όσοι θερίστηκαν από τον Άρη, μήτε τα τέκνα τους ξανάδαν, μη δε η δέσποινά τους, τους αβάλους. Σε ξένο χώμα κοίτονται, μα και στο σπίτι τους η ίδια συμφορά. Χείρες πεθαίνουν οι γυναίκες τους και οι γέροι πατεράδες τους, χωρίς παιδιά, αφού για άλλους θα αναφλέξανε κανείς, δεν βρίσκεται στον τάφο τους θυσία να τελέσει. Να! Το εγκόμιο της εκστρατείας τους! Για τις ντροπές τους, καλύτερα να μην μιλήσω. Την προστιχιά τους η μούσα μου δεν θα την τραγουδήσει. Όμως, οι Τρώες, δόξα υπέρτατη! Για την πατρίδα δίναν τη ζωή τους κι αν δόρυ έκοβε το νήμα τους στο σπίτι τους οι φίλοι τους απόθεταν νεκρούς. Τα χέρια των αγαπημένων τους αβάλωναν και τους δεχόταν οι πατρόαγοι κι οι φρύγες που δεν πέθαιναν στη μάχη. Την κάθε ημέρα το σπιτικό τους χαίρονταν γυναίκα και παιδιά. Τέτοια χαρά για τους Αργίους. Του Έκτορα, είπε Σιμήρα, αλλά άκουμε κι εμένα. Τρισέμπροξος βρήκε το θάνατο και την τιμή του τη χρωστάει στον ερχομό των Αχαίων. Αν έμεναν στον τόπο τους άξιος, θα ήταν, αλλά άδοξος. Και ο Πάρης, η κόρη του Διός παντρεύτηκε. Αλλά αν έπαιρνε, κανένας για τον γάμο του δεν θα μιλούσε. Πρέπει να αποφεύγει. Αν όμως τύχει και έρθει, μικρή δεν είναι η δόξα για την πατρίδα να χαθείς παλικαρίσια και είναι ντροπή η γηλία. Όχι μητέρα μου, μη κλαις την τρία, μη θρυνείς το γάμο μου, γιατί με αυτόν θα καταστρέψω τους εχθρούς μας. Γελά και χαίρεσαι. Σου κλώνησε καλού ο Απόλλωνας. Αλλιώς θα πει.